Καπετάνιο, εγώ θέλω να σου πω πως αγαπώ τη Θεμελίνα και τη θέλω. Και αυτή με αγαπά. Δεν έχω γονέους να τη γυρέψουνε, γι' αυτό ήρθα μονάχος μου. Και ποιος είσαι εσύ, μωρέ, ο ξεβράκωτος που θες τη γατέρα μου τη μονάκριβη. Δεν λέω, καλά μου δούλεψες και προκομμένος είσαι. Και το λαούτο, καλά το βάρας. Αλλά ποιος σου είπε ότι θα δώσω εγώ το κορίτσι μου σε ένα μουζικάλι που το Θεός δεν ξέρει που θα κρατάει σκούφια του. Όξα από εδώ και να μην σε ξαναδώ στα μάτια μου. Καλά, καπετάνιο. Μα εγώ την αγαπώ και θα την επάρω. Σαν και λαλή! Μελίνα! Γιώτα! Πού είσαι? Πάμε να βρεις τον Παπαλάπλο. Να έρθεις στον προφήτη Λιάνα με στεφανώσει με τη Θεμελίνα. Και ύστερα κανόνισε μια βάρκα να φύγουμε από την Καλίνο. Και άμα φύγουμε, πες του καπετάν αγαπητού, να μην σκεφτεί να έρθει πίσω γιατί θα κάνουμε τη βάρκα μπουρλότο. Και θα πνιγούμε όλοι μας. Πες του. Νύχτα τους πάντρεψε ο παπάς κι εγώ κουμπάρος στο ξοκλίτσι τα ηλιά και νύχτα μπήκανε στο βαρκάκι και έφυγαν απ' την Κάλυμνο με το κουπί. Παραλία, παραλία, όλη νύχτα και μισή μέρα παλεύαμε, ώσπου φτάσαμε στη Λέρο, πατήσαμε στεριά. Πατήσαμε στεριά. Και κινήσαμε με το πόδι για το Λακί, το λιμάνι της Λέρους. Ο Λέοντας μ' άφησε καλή παππού να περιμένω όξω από το χωριό και πήγε μονάχος του να συνεννοηθεί. Πιο τυχεροί δεν γινότανε να είμαστε. Σε λίγο σήκωνε άγκυρα καίκι για τυχιό και ο καπετάνιος δέχτηκε να μας φάρει μαζί. Ούτε όμως όταν φτάσαμε στη Χιό ήμασταν ασφαλισμένοι. Έβαλα χέρι στο σακούλι και πλέρωσα ένα βαρκάρι χιώτη να μας περάσει απέναντι, στη Μικρασία, στο Ζεσμέ.
μάζεψε σαν να ήταν η μάνα μας και μας έστρωσε στο πίσω καμεράκι της αυλής να κονέψουμε. Πρώτη φορά κοιμήθηκα ένα μερό αμυφροσυνέλη. Πότε ας μην ξυπνήσω. Στην Αθήνα. Έκαμες και στην Αθήνα. Και πού δεν έκανα. Μόλις έφυγα από την Ήπειρο, παιδάκι, κατέβηκα Θεσσαλία. Μετά στην πρωτεύουσα. Μετά Κόρινθο, Επίδαυρο, Αίγινα, Κάλυμνο και έκανα ένα σωρό δουλειές. Θα μου πεις την ιστορία. Αμέ. Πρώτα για το λαούτο. Κι όλα όσα γινήκανε στην Αθήνα. Λοιπόν, στα 902 που έφυγα από τη Θεσσαλία, είπα να πάω κατά την Αθήνα. Μόλις έφτασα, χάθηκα στα λασπωμένα σοκάκια. Γυράδες τεινάζανε κοριούδες πάνω από τα μπαλκόνια. Έχει Αθήνα όμορφες, έχει τεκτόνες ζωγραφιές, έχει κατήφλα κι όνισσες φοβές. Ρόδο στα μάτια σκότησες. Κάψες μου στρακαλίτες κάθονταν στα καφενεία. Κόσμος και κοσμάκης πήγαινε καρπότανε. Ρόδο στα μάτια σκότησες. Δεν το ξέρει ο νόμος, πως ο Θεός είναι λαχιώδης. Και εγώ κοιτούσα σαν το χαζό. Κι όταν το ψυχαπίζει. Ώσπου ξάπνου, ένα καμπανάκι με συνέφερε. Ίσα που πρόλαβα να κάνω στην άκρη. Ένα μεγάλο πράγμα σαν σιδερόδρομος, παραλίγο θα με έκαμνε φέτες. Συνέχισα τον δρόμο, ίσα στο λόφο με τα αρχαία, που φαινόταν από παντού. Σουρούπονε. Σπίτια όμορφα με γιασεμί και αγιόκλιμα στις αυλές. Μικρομάγαζα, καφενεία, μπακάλικα, ταβέρνες, μου άρεσε. Πώς το λένε τούτο το μέρος, πατριώτη? Πλάκα το λένε. Πλάκα. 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 Διάβαζα το λοιπόν εκεί στην πλάκα και άξαφνα τα πόδια μου μαρμάρωσαν. Γιατί? Από ένα μαγαζί. Στο κάτω μέρος ενός ψηλού σπιτιού μια μουσική ακουγόταν. Μουσική. Ένας λεβεντάνθρωπος καθισμένος στην πόρτα, σε μια ψάχνη καρέκλα, έπαιζε το λαούτο του μερακλωμένος. Γύρω του όλο το μαγαζί γεμάτο όργανα. Λαούτα. Περίφημα, με φιγούρα από ταρταρούγα. Μαντόλες, μαντολίνα, κιθάρες, κιθαρόνια, ούτσια, άλλα μισοτελειωμένα, άλλα με σπασμένες κόρδες και άλλα και αριστερά. Έτοιμα να χαλάσουν κόσμο στα πανηγύρια. Και εργαλεία. Τι εργαλεία? Τι ήθελες και δεν είχε. Σκαρσμένα μεγάλα και άλλα τοσοδούλικα. Σκρόπιες, μαστράκουλα, ζυγάτσες, ροκάνια, ακόλια, τρυπάνια και τρυπανάκια. Όλα ραδιασμένα στο πάλκο. Εσύ να φτιάχνεις τα παιχνίδια αφεντικό. Εγώ. Γιατί, σ' αρέσουνε? Μ' αρέσουνε. Πώς σε λένε, ρε? Λιώτα. Πεινάς. Σαν το Λιώτα. Έλα μέσα. Οργανοποιός είναι το αφεντικό. Από τους καλύτερους. Τα λαγούτα που βγαίνουν από τα χέρια του. Ήταν 600 πολύ πιο πέρα από την Αθήνα. Δημήτρη τον ελέγανε. Και από την Αίγινα κράτη του σκούφιου. Εκεί ακούγε η ψυχή του. Τα λάλαγε στα χέρια του το λαγούτο. Όλοι οι παιχνιδιατόροι της εποχής από το μαγαζί του περνούσανε. Για να πάρουν και για να δώσουν τα όργανά τους. Να κουβεντιάσουν με το μάστορα. Να δείξουν το σεβασμό τους. Να, αυτό ήτανε. Πρώτη μου φορά με θύμισα να ριζώσω.
Χαράματα σηκωνόμανε με το μάστορα να παιδέψω με το ξύλο, να το κάνουμε να βγάλει φωνή, να λαλήσει. Το ξύλο! Να γίνει όργανο. Έπιανα το κοπίδι και η ψυχή μου τραγούδαγε. Το βράδυ, σαν σουρούπωνε, άφηνα τη φαλτσέτα και το τυφάνι και έπιανα το λαούτο. Να ξεσηκώσω τα μυστικά του μάστορα και σε αυτή την τέχνη. Θυμάμαι που λες μια Κυριακή που μαζευτήκαμε όλα τα όργανα και κινήσαμε πρωί-πρωί με το θερίο για το πανηγύρι του Προφητηλία στην Κηδισά. Η δουλειά του Λιώντα στα πανηγύρια ήταν να μαζεύει τα λάχανα. Ποια λάχανα? Η χαρτούρα. Τι χαρτούρα? Τα μπικικίνια μωρέ, πώς το λένε. Το μάτι και τα αυτί του όμως δεν χάνανε τίποτα. Δηλαδή, τσάκο και δώσε βάση. Κόσμο και δουλειά να δούνε τα ματάκια σου. Οικογένειες ολάκερες που η μάνα με το ένα μάτι πρόσεχε τα μωρά της που τσιρίζανε και με το άλλο φύλαγε άγρυπνα τον οικοκύρη της μας χειροξοδρομήσει. Κάτι μεθυσμένοι μου στα καλύτερες ρίχναν τις μυροβολιές τους. Τι κάνανε τα γλυκά μάτια σε χαμηλοβλεπούσες κοπώνες. Φωνάζανε, τραγουδάγανε όξο πολύ, πίνανε, πίνανε χωρίς τα παντού. Κάτι ταρεντάνες μαριλοκάπλες με το συγκλάδιο, με τα γιορτινά τους σέρνανε το χορό ανεμίζοντας μανίλια και ντυμένα. Το μεγάλο το πατριωτή όμως γινότανε με νεχόταν και τουρνάδες και τα ταούλια. Άλλοτε Αιγύπτιοι, αυτοί άλλοτε Αρμανίτες, Ρουμελιώτες ή Μωραΐτες, μένανε μέσα στον κόσμο παρότερες εμονισμένα. Τους κυκλώνανε τότε όλοι μαζί και γινότανε χαλαγός κυρίω. Αλλά και η Μαρίνα δεν έμενε παραπονεμένη. Ποια Μαρίνα? Την Τσιρικαρία, γιατί πλάι στα ταούλια των γύμνων ερχόταν ο Αρκουδιάρης. Είχε τίποτα Αρκουδιάρης. Αυτός ήταν ένας γέρος τους πιο πολλές φορές, έτσι ξερακιανός και ξεδοντιάρης. Και έσαιρνε από την αλυσίδα μια μουναγιάρα, κακοπαθημένη αρκούδα. Όταν όμως βάραγε ο κύκλος στον τσέπη, σκονόταν η αρκούδα στο μισινά της στα κοδάρια και σκονόταν το σωρέ. Και να τους δεις τότε πως τσιρίζανε όλοι. Με κάτι μάτια που λάβανε. Μικρή και μεγάλη. 3 χρόνια πέρασαν έτσι. Όλη μέρα στο οργανοποιείο με το μάστορα. Και το βράδυ πέρανα πάνω στο λαούτο. Καμιά φορά, έτσι για να μας γλυκάνουν την κούραση, πέρναγαν έξω από το μαγαζί ο Λατερνατζής και ο Τεφιτζής. Έστεινε ο Τεφιτζής το ποδαράκι της λατέρνας και ο Λατερνατζής την ξεφορτωνόταν και την ακούμπαγε. Αστράφτανε τότε στον ήλιο τα βελούδα, οι φούντες, οι καθρέφτες, τα στολίδια και τα τσοβαερικά. Ο Λατερνατζής, ένας μουστακαλής ασίκης, χειροχτενισμένος, δεν προλάβαινε να φέρει 2 βόλτες στη μανιβέλα της λατέρνας στη γειτονιά, σπονόταν στο ποδάρι. Γυναίκες παρατούσαν στη μέση την πουγάδα και με τα χέρια στα σαπούνια βγαίναν τις αυλόπορτες να ειδούνε. Οι ντροπαλές κοπελιές μισαλίγανε την κρίνια, να ακούσουνε καλύτερα. Ακόμα και τα μίξικα μωρά έπαπα να τσιρίζουν, παραξενεμένα και εκείνα από τούτο το θάμα. Κι όταν τελείωνε το τραγούδι, βροχή οι πενταροδεκάρες μέσα στο τέφι. Έβγαινε τότε και ο Δημήτρης, ο άρχοντας, και πέταγε μέσα στο τέφι ολόκληρη δραχμή. Μαέστρο! Μίε! Πόσο γρόσανε δραχμή? Τόσα πολλά! Τις Κυριακάδες παίρναμε σβάρνα τις μάτρες, παρέα με το Στάμα. Φύλακα στα βέλια του Φαλήρου ήταν αυτή. Δραμάτης! Γεια σου! Σκαφαλώναμε τη μάντρα παρέα με τους υπόλοιπους τζαμπατζίδες και κάναμε χάρη στον Καραγκιόζη. Καραγκιόζη! Diavolo sui peretti, 3 caricati,
παιδί μου, κάνεις καμία εργασία στο σπίτι. Μα δεν μου δείξατε ακόμα παιδικό, τι να κάνω. Σήμερα ήρθα εδώ. Έλα να πάμε αύριο να σου δείξουμε τι να κάνουμε. Ωρε μου, Και εγώ είμαι καλά, παπά. έλα να με χώρε μου. Δεν έδειξες τίποτα βρε παιδί μου να κάνει. Έλα να μην το πω. Εγώ δεν πρέπει αυτό πια στη μάτι. Και προτιμώ τα πουλιά τυρί. Άκου να το μωρό διάβολο. Έλα να με χώρε μου. Έλα να του δείξουμε τι να κάνει. Να μην τον εσταυρώνουμε, έλα κάνε τούτο και κάνε εκείνο. Έλα εδώ, Καραγιώζη. Παρόλο παιδικό. Πάρε παιδί μου τη σκούπα και σκούπισε όλη τη σκάλα αυτή. Αυτό Που είχε τελειώσει. εδώ είναι κυρά. Έλα το παιδί είναι κατάφερε τα πιόλα. Πολύ καλά κυρά. Που είχε τελειώσει. Παρόλο παιδικό. Έλα το παιδί μου, πιάσε να καθαρίσεις εδώ την βιβλιοθήκη. Πολύ καλά παιδικό. Που είχε τελειώσει. Εδώ είναι κυρά. Έλα το παιδί είναι κατάφερε τα πιάτα. Πολύ καλά κυρά. Που είχε τελειώσει. Παρόλο παιδικό. Έλα το παιδί μου, ρεκόνισε εδώ πέρα αυτές τις κουρτίνες. Πολύ καλά παιδικό. Που είχε τελειώσει. Εδώ είναι κυρά. Έλα το παιδί είναι κατάφερε πέρα και σπατάτες. Πολύ καλά κυρά. Που είχε τελειώσει. Παρόλο παιδικό. Έλα το παιδί μου, πήγαινε κάτω στην κουζίνα να καθαρίσει τις ερέδες. Πολύ καλά παιδικό. Που είχε τελειώσει. Εδώ είναι κυρά. Έλα το παιδί είναι κατάφερε με κοιοπίνα. Πολύ καλά κυρά. Που είχε τελειώσει. Παρόλο παιδικό. Που είχε τελειώσει. Εδώ είναι κυρά. Που είχε τελειώσει. Παρόλο παιδικό. Έλα το παιδί μου, Που είχε τελειώσει. Δώσε και σπαγέρα του πάντα πέρα. Θέλω να σε φύγω, μα δεν δουλεύω. Είπε ξενικό, θα το δούμε στο μόνο. Ωραία, στο μαγαζί ο Πετράν. Ποιος ήταν ο Πετράν? Ξακουστός τραγουδιστής στους καραγκιόζικους μπεντένες. Άκουσε και με μέτρησε προσεκτικά. Την άλλη Κυριακή θα σε πάρω να παίξεις τώρα στο Καραγκιόζι. Έτσι, από πήγα μπροστά από το μπεντέ με τους άλλους μουσικούς. Έτσι πήγα και σε αυτό το επάγγελμα. Από καλατζής στο χωριό, μουσικός στο Καραγκιόζι. Έκανες και καλατζής. Αμέ. Πότε? Στην Ήπειρο στο χωριό. Παιδάκι. Άσε με ρε μάνα, κοιμηθώ. Κοιμάσαι πάλι πάνω στα άκυρα, Μωρέ, θα σε σηκώσω εγώ από το καλό σου το όνειρο να σε στρώσω που μου βγαίνει και σένα με τα φούρνη. Σήκα από το καναφάρι μου. Εγώ πάλι σου και σένα. Έλα εδώ. Καμού άνθρωπο, εγώ θέλεις δεν θέλεις. Πού να χαθείς αγάπη. Στον ήπερα κυρδίμο μου. Σώπης έτωνε στη δουλειά να γίνει άνθρωπος. Έλειες καιρά μου, κοίτα στον κάμου εγώ, ξυφτέ. Μέτρησα με το μάτι μου την απόσταση μέχρι την πόρτα. Αλλά βλέποντας τον καλατζή με τη βίτσα στο χέρι, παραλαμβάνω την απόδραση για αργότερα. Έτσι γέννηκε ο Λιώντας μου Καλατζόπουλο και μπήκε στο μεροδούλι. Αξιμέρωτα τον εσήκωνε με μία κλωτσιά στα πόδια. Ο μαγαλατής του Καλατζίδικου τον εφόρτωνε καθαρά μπακίδια, φορτωνότανε και εκείνος και παίρνανε τις ρούγες, φωνάζοντας Ο Καλατζής, ο Καλατζής, όλα τα παλιά γρανούν, ο Καλατζής, ο Καλατζής, ο Καλατζής. Έλα κύριε Ευτέρπη, έλα, τα κακάδια έτοιμα, έλα.
Κυράδες κατεβαίνανε και παίρνανε τα μπακύρια που είχανε δοσμένα. Παζαρεύανε την τιμή κι άλλες παραδίνανε κάτι καταμαυρισμένα από την πυροσπιά τζετζερέδια με την εντολή να γίνουνε καθρέφτης. Ο Καλατζής, όλα τα παλιά γανώνω. Κι εγώ ξεφύσαγα φορτωμένος σαν το γομάρι. Πού τον έφερες πρωτήτερα το γιόκα μου, πού τον έβρισκες, όλο κοιμόταν. Μάλλον, κόρη μου, το σωστό είναι δεν τον έβρισκες ποτέ. Γιατί αν δεν κοιμότανε, μιλάλεγε στα ρουμάνια. Το χειμώνα όμως τα πράγματα αλλάζανε. Το χιόνι δεν αστιεύεται στην Ήπειρο. Εκείνος ο χειμώνας ήταν γεμάτος χιόνι και παγωνιά. Έτσι αναγκάστηκε κι αυτός και έκατσε στα αυγά. Τώρα βέβαια για να λέμε την αλήθεια, αν είχε αυγά ο γιόκας μου, μάλλον δεν θα καθόταν πάνω τους. Θα προτιμούσε να τα φάει. Αλλά που τέτοια τύχη. Εμείς είχαμε τη φτώχεια πρώτη φιλενάδα. Η μάνα μου στον καιρό της ράδιαζε τις τσούπρες τη μία πίσω από την άλλη. Όταν το λοιπόν γεννήθηκα εγώ, με είπανε διώχνω. Διώχνω! Μπας και εξορκίσουνε το κακό. Γιατί παιδί το σπίτι. Τα πρωτόγενη εγώ έκανα σερνικό, που την περηφάνεια μου τον είπα Λεοντάρι. Όλοι όμως Λιόντα τον εφωνάζαμε. Τον είδες, Έτσι ήταν από τόπες. Μαυριδερός, ξυπόλυτος, τεμπέλης και πονηρός. Άδικα τον έψαχνα να τον εστρώσω σε καμία δουλειά. Ολοκληρωμένος στο κατώ ήταν. Κι άμα χόρτωνε τον ύπνο, άρπαζε κανένα ξεροκόμματο να κάνει τη κοιλιά του να πάψει να βαράει σαν ταούλι. Κι στρέφαινε τις ρεματιές και τις ρούγες με τα χαμίνια του χωριού. Παραμονεύανε πότε θα περάσει ο αγκάς από το σοκάκι να του πετάξουνε καμιά πέτρα. Κι ύστερα τρέχανε κακαλιώντας να εξαφανιστούν. Αλλά και μέσα στο μαγαζί τα πράγματα δεν ήσατε καλύτερα. Γιατί? Γιατί μόλις φτάναμε πίσω από τη γύρα στους μαχαλάδες, τρωνόμαν στο γυαλάκι. Τι είναι το γυαλάκι? Πιανόμαν με τα δύο χέρια από την κούνια της οροφής, όπως μου είχε δείξει ο πρωτομάστορας ο Δήμος. Έβαζα το χάλκωμα στη γούβα, σε χωματένιο πάτωμα, το γέμιζα στο ουρνάρι, έριχνα και λίγο νερό, και ύστερα το σκέπαζα με ένα πετσί. Μετά το πάταγα με τα πόδια ενωμένα και λυγισμένα. Και όπως ήμουν κρεμασμένος, έστρεφα το κορμί δεξιά ζερβά, τρίβοντας και γυαλίζοντάς το μέχρι να έρθει να γίνει καθρέφτη. Γεια σου. Μόλις το χάλκωμα καθάρισε, το πήγαινα στη γούρνα, στο νερό, για να το πάει υστερότερα στο μάστορα να το καλαλίσει. Τι να το κάνει? Να το περάσει καλάι. Τι με το καλάι? Καλάι. Δεν κατάλαβα τι να το καλάι. Είναι γκραμ, κασίκρεμ, εμόλυμπτο. Γεια σου. Γέλια με ερχόντουσαν. Γιατί έτσι όπως ήμουν κρεμασμένος και έστρεφα το κορμί δεξιά ζερβά, μου φαινόταν πως αντί να δουλεύω χόρευα έναν παράξενο χορό. Σαν το χορό που χόρεψε ο μάστορας μου ο Δήμος, στο πανηγύρι των εισοδείων, που παράγγειλε στα όργανα να του παίξουν για να χορέψει μοναχός του το τραγούδι του Καλατζή. Ο Αθεόποπος σηκωλήθηκε, μπήκε μέσα σε ένα ταξί μέσα στη μέση της πλατείας και άρχισε να χορεύει. Τα χέρια ψηλά, τα πόδια λυγισμένα, το κορμί δεξιά ζερβά. Δες και κάνουνε καλαβάκι. Εγώ επήγα να τον αυτός. Ω Παναγιά μου, ο Δήμος εμπουρλάται και χορεύει τη δουλειά του. Καλατζής με τα καζάνια όλη τη μέρα περπατείς. Χορεύει, Καλατζής με τα καζάνια όλη τη μέρα περπατείς. Χορεύει, Καλατζή, ανέβα πάνω, Καλατζή, ανέβα κάτω. Λάι, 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 να συμπλέψουν μια βραδιά.
3 χρόνια. Ο Λιώντας δούλευε σαν το σκύλο. Κοίταζε που και που με τρόμο τη βίτσα του Καλατζή, παράδεινε στη διώχνο τις 5 που κέρδιζε και παρηγοριότανε να μολάει με τη σφεντόνα καμιά πέτρα στο ξεροκέφαλο κανούς περαστικού. Ένα σούρουπο περίμενε καταχωνιασμένος σε μια γωνιά, με τη σφεντόνα έτοιμη και τεντωμένη. Ένας ίσκιος εμφανίστηκε στο σοκάκι. Πέτρα έφυγε. Απ' κακό χρονάκι σκυμάω! Σαν γνωστή να τα λοιπόν. Ναι, μη δίνοντας σημασία, γύρισε στο καλατζίδικο και χώθηκε στο στρώμα. Πάνω στο καλό του το όνειρο όμως. Εδώ μου εσύ, Μου θα σε σκόσω για το καλό σου το όνειρο. Να σημαδούγω, να κοιτάς πέτρες τσικάπικες του κόσμου. Πάρτε και ακόχρου να του ιστρώσεις και ύστερα ξαναπέτω μου. Ζέγα! Άσε με ρε μάνα και εσύ. Αξιμέρωτα την άλλη μέρα μάπα αξιμάνα μου πούς. Εγώ. Και με πήγε στα Βέλια, στον Τρίγο. Προτού να καταλάβει τι του γίνεται, βρέθηκε με μία καλαφούνα στο πλάι και την παλτσέτα στο χέρι να τριγάει τσαπιά στα φύλλα κάτω από τον ήλιο. Σκληρή δουλειά. Αλλά τα ρηγοριά του, τα τραγούδια του Τρίγου, τραγούδαγαν όξο φωνή οι φιλτάδες. Μπαίνω μες στα μπέμορε, μπαίνω μες στα αμπέ. Μπαίνω μες στα μπέλη σαν η κόκκυρα, μωρέ σαν η κόκκυρα. Μπαίνω μες στα μπέλη σαν η κόκκυρα, για λιώνει κόκκυρης που έρχεται κοντά, μωρέ που έρχεται κοντά. Έλα Νίκο, κυμόρι με έλα Νίκο, έλα Νίκο, κύριε να τριγίσομε, μωρέ να τριγίσομε. Βόδικα παρένια να γιομίσομε, στη φράγια να πά να τα πωλήσομε, να τα πωλήσομε. Γλώσσα και φλόρια, μωρέ γλώσσα και φλόρια, γλώσσα και φλόρια, να καζαντήσουμε, να καζαντήσουμε. Ένα πρωινό ήρθε ο Αγάς για να ειδεί πως πάει η δουλειά. Του φουκαρά του Λιώντα φαίνεται πως δεν ήταν γραφτό να στεριώσει και εκεί. Γιατί μόλις τον είδε, θυμήθηκε ο Αγάς τις πέτρες που είχε φάει κατά κούτελα. Από τον προκομμένο. Σμίγοντας τα φρύδια, τράβηξε το βούρδουλο από το ζωνάρι και τον έστρωσε στο κοντό. Γιατί? Τον εκκυνήγησε, μωρέ. Έχοντας τι άλλο να κάνω, έκανα το πιο σοφό. Δηλαδή, τρεχάτε ποδαράκια μου. Δεν με σήκωνε ανωτόπος. Νύχτα, με ένα ξεροκόμματο στο ταγάρι, κίνησα ποδαράτα για την ελευθερωμένη Ελλάδα. Κι εγώ στάθηκα στο κατόφλι. Τον έβλεπα να ξεμακραίνει. Τον εσταύρωσα. Από πέρα απ' το ποτάμι Δεν τον ξανάδα. Μορμαρό και Μαρίγια, Μαραγκό και Τερτερίνα, γεια σου Μαρό και Μαρίγια.
Σουλεϊμάν. Του λέει ο Σουλεϊμάνος, μορμαρό και μαρίγια, μαραντό και τερτελίνα, γεια σου μαρό και μαρίγια, θα το πάρω το ζαχαρό, μορμαρό και μαρίγια, μαραντό και τερτελίνα, γεια σου μαρό και μαρίγια, δεν το παίρνεις το ζαχαρό. Όσα μερόνυχτα περπάταγα, δεν ξέρω να σου πω. Μόνο σαν έκανα καιρό να απαντήσω Τούρκο, κατάλαβα πως ήμουνα στην ελευθερωμένη Ελλάδα. Η καρακουλιά του κάπου με δέχτηκε όπως κι όλους τους άλλους. Ερχόντουσαν από μακριά να γίνουν ξωμάχοι. Τούρκος μπορεί να μην υπήρχε στη Θεσσαλία. Υπήρχε όμως κάτι χειρότερο. Τι, ο Τσιφλικάς. Έστησα το γιατάκι μου πλάι στις καραγκούνικες καλύδες. Τέριαξα και με το Γιάννη. Γιάννη. Ένα Μακεδονίτη, συνομιλικό μου. Μαζί με τη μάνα του. Πώς τη λέγαν τη μάνα σου? Ζαχάρ. Τη Ζαχάρ. Ξενοδούλευαν στον κάρπο. Αξιμέρωτα κινούσαμε για τα χωράφια. Κι είχε δύσει πια ο ήλιος όταν γυρνούσαμε τσακισμένοι. Οι μωρομάνες έφερναν μαζί τα μωρά τους. Στη δουλειά. Τα έβαζαν μέσα σε κούνιες και τα κρεμούσαν από τα κλαδιά των δέντρων για να τα ασφαλίσουν. Ήλιε και τι πολιαριά σε σκιά κι αργείς να βασιλενέψει. Όσες όμως τα ήταν αφημένα πίσω ολημερείς στις γριές γιαγιές και φιάδες, τρέχαν στο γυρισμό αλαλιασμένες να τα βρουν. Τα άρπαζαν στην αγκαλιά τους και τα κόλλαγαν στο βυζί. Σύβλαστημα η αργατιακή κι ξενοδούλευτα να δεις. Σύβλαστημούν κι τα μουραστές στες κούνιες κρεμασμένα. Ένα μεσημέρι, όλοι οι κολύγοι με τον επιστάτη πάνω από το κεφάλι μας, δουλεύαμε κάτω από τον ήλιο. Ξεπνοισμένος ανασήκωσα τη ράχη να πάρω ανάσα. Τότε ήταν που το μαστίγιο του επιστάτη έσκασε βαρύ πάνω στην πλάτη του. Και τότε ο Ιώντας βρέθηκε ξανά με την πέτρα στο χέρι. Την ίδια ώρα που το μαστίγιο έπεφτε απάνω μου, η πέτρα θέριζε τα μούτρα του επιστάτη. Νύχτα έφυγα κι από εκεί. Μόνο που δεν ήταν η μάνα μου. Τη διώχνω. Να με σταυρώσει. Εγώ, κόρη μου, είχα αποθάνει στο αναμεταξύ. Στη γέννα του υστερού μου του πηγιού. Μην του το πεις. Ας με έχει ζωντανή. Έτσι πήγε στην Αθήνα. Έτσι. Μα και εκεί δεν στέργησα. Γιατί? Δεν μ' άφηνε ο διάολος. Ο διάολος και ο Σταύρος. Ο Δραγάτης. Γεια σου. Ο Μέγας. Μόλις ο Κυρδημήτρης τον έβλεπε να έρχεται από το οργανοποιείο και να ζητάει τον Παναγιώτου, στράβωνε το μούτρο του.
το Στάμνο τον παραδεχόντουσαν όλοι για αρχηγό. Στον Πετροπόλεμο. Πετροπόλεμο! Τα απογεύματα νωρίς τις Κυριακές μαζεύονταν οι συμμορίες στις γειτονιές και κινούσαν η μία κατά πάνω στην άλλη. Με τις πέτρες, γόητρο μεγάλο η νίκη στον Πετροπόλεμο. Πολέμαγαν η Τράκα με την Νεάπολη, το Κολορέκι, με το Μεταξουργείο και πάει λέγοντας. Πολέμαγαν με Νίσα μέχρι να εμφανιστούν τα καρακόλια του Μπαϊρακτάρη, του αστυνομικού διευθυντή. Φόβος και τρόμος στην Αθήνα ο Μπαϊρακτάρης. Σκορπίσαν όλοι τότε, κλείζοντας τα δόντια μέχρι την επόμενη μάχη. Τους Κυριακάδες πήγαιναν απ' έξω το λαό στον Καραγκιόζη, σκισμένος, κατασκολισμένος, πολλές φορές ματωμένος. Ο Μαστροδημήτρης μου τα σφίξε τα λουριά. Δεν ξαναπιάνεις πέτρα, ρε! Ακούς! Καμώθηκε πως άκουσε και κατέβασε τα αυτιά του. Μα την άλλη Κυριακή, ο Στάμος και οι άλλοι περάσαν από το μαγαζί. Τέτοιο Πετροπόλεμο δεν είχε ματαβεί η Αθήνα. Οι πλακιώτες που λες κάνανε γιουρούς και κυνηγήσανε τους Νεαπολίτες μέχρι πέρα από το ρέμα. Ο Λιώντας πάνω στο μεθύσι της νίκης τρομάρανε. Βλέπει ξαφνικά μπροστά του ένα ψηλό, με μάνα. Αμολάει την πέτρα και κάνε πετυχαίνει. Ποιον? Το Μπαϊρακτάρι! Αυτό πόσο! Να τα ακούτε! Την άλλη μέρα τον εγυρέψανε στο μαγαζί τα καρακόλια. Κρύφτηκε. Το ίδιο βράδυ κίνησε για την Αίγινα, την πατρίδα του Μαστροδημήτριος που να περάσει η ώρα. Να πάει να βρει τον αδερφό του τον Παντελή, να τον επάρει στο καΐκι. Αναστάσιο Λάμπρου, από την Αίγινα, νατσικούς καπετάνιους. Θα σας κάνω μια βρώμα παλιά να πούμε που την είχαμε πετσάντες. Ανταπάλου, αντιναπά, εκεί που λες, που κάνουν τα πουλιά χωρίς. Ανταπάλου. Μεσημέρι στην Κόρινθο, όταν η Τράτα σήκωσε άγκυρα για την Αίγινα. Μα επειδή δεν είχε αέρα, μέχρι να ξανοιχτούνε και να φυσήξει, πήρανε με το κουπί. Πρωί, με το δροσό, ξύπνου λιμά, βρώματι. Έρχου ψηλά, φώναξε ο Γρημιός, δίνοντας το σύνθημα για το ξεκίνημα. Να δω τα κουπιά της Τράτας, με ρυθμικά. Hey, hop! Άρχισαν να κοπηλατούν όλα μαζί. Ο Λιώντας με περιέργεια κοίταζε τα παλικάρια να τραβάνε σάλτα μπάγκο. Να πατάνε δηλαδή ο καθένας στον πάγκο του μπροστινού του, να τραβούν που πει στα όρθια κάνοντας κύκλο. Η Τράτα βρίσκεται απαλά πάνω στα κύματα, με τη στεριά δεξιά της. Ο Λιώντας καθισμένος στην πλώρη, ρούφαγε το θαλασσινό αέρα. Κλείς μαυρισκό, τα στα φτερά, στη γυνατή, να έρθουνε. Όταν ξαφνικά κατάλαβε πως και ίσια μπροστά, στεριά βρισκόταν. Και της κακιάς, της πεθεράς, τα ματιανά, της βουνές. Εκεί ήταν αδύνατο να είναι η Αίγινα. Κράτα όμως, τράβαγε κατά εκεί. Άιντα πάνω. Ο Λιώντας περίμενε να στρίψει, μα έλα που δεν έστρεφε. Η Τράτα μόλι της τη φόρα, τράβαγε κατά τη στεριά. Ο Λιώντας τα χρειάστηκε. Καπετάν Παντελή, πάμε κατά τη στεριά. Άιντε να πάει. Πάμε κατά τη στεριά, θα κρεμιστούμε σου λέω. Κάτσε ρε μόνο και μην μιλάς. Τώρα θα δεις. Θα πούμε στο μεγάλο χαντάκι. Ο Λιώντας φοβόταν, δεν φοβόταν, αναγκάστηκε να τον βουλώσει. Ύστερα όμως, τα μάτια του ανοίξανε σαν του βατράχου. Γιατί η Τράτα έστριψε και πήρε τέτοια ρότα που μπροστά της ξανήχτηκε ένα μεγάλο, πολύ μεγάλο χαντάκι. Μυρισμένο θαλασσινό νερό. Μπήκανε μέσα και οι ναύτες κοπηλατώντας αργά και προσεκτικά κράταγαν την Τράτα στην ευθεία. Ο Λιώντας, κατουρημένος πάνω του, κοίταζε τα τεράστια τυχώματα του χαντακιού, σίγουρος ότι θα γκρεμιστούν όλα απάνω στην κεφάλα του. Και τίποτα δεν έγινε. Ο Λιώντας ξανάσανε. Η Τράτα τώρα πέταγε σαν το πουλί πάνω από τα κύματα και η βουνίσια ψυχή του Λιώντα ξάνοιξε και αγκάλιασε τη θάλασσα. Κόμπηρα! Για έλα πώς να φτάσουμε, να μου πεις πώς τα πήγες με τον αδερφό μου, τον καλλιτέχνη.
και του διηγήθηκα όλα τα καθέκαστα. Τα πώς και τι γινήκαν στην Αθήνα. Έτσι. Όταν το λοιπόν με γυρέψαν τα καρακόλια κρύφτηκα. Δεν με βρήκανε. Την άλλη μέρα κίνησα να βρω του λόγου σου στην Αίγινα. Όμως για να βολώσω τα νερά πήρα το τομοτρίξ για την Κόρινθο. Γιατί στην Κόρινθο? Έλπιζα πως από εκεί θα βρω έναν τρόπο να φτάσω στον καπετάν Παντελή. Στο σταθμό όμως της Κορίνθου, με το λαό του στην πλάτη, να σου πάλι τα καρακόλια. Κατουρήθηκα από την τρομάδα μου. Γλίστρισα έξω από το σταθμό και τύχες Γιάννη μου τύχα πάντα. Το βάλα πάλι ποδαράτα να χαθώ από τα μάτια τους. Αλλά και τούτη τη φορά είχα την τύχη με το μέρος μου. Βγήκα στην άγρια ερημιά, στο χωματόδρομο και με προσπέρασε ένα κάρο. Λίγο πιο μπροστά, ο μπάρμπας που το δίγαγε γύρισε κατά τη μεριά μου. Σαν τα πάνω ρε κακόμοιο! Για πού τραβάς μπάρμπα? Κατά τα πίδαυρα! Για δουλειά ψάχνω μπάρμπα, τα σκέψες τίποτα! Να σε δυο! Πρόβατα φυλάς! Πρόβατα φυλά! Ανέβα! Έκρυψα το λαό σε μια γωνιά μετά στη στάλη και έπιασα την κλίτσα. Το κοπάδι μέτραγε ίσα με 200 κεφάλια γιδοπρόβατα. Ο Λιώντας τα ξεσήκωνε με φωνές και σφυρίγματα κάθε πρωί. Αμπρρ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 ρ Του απάνταγαν με τον ήχο των κουδουνιών τους. Τα τσοπανόσκυλα, ακούγοντας το δικό τους σφύριγμα, τρέχανε γαυγίζοντας γύρω από το κοπάδι. Έτσι κινούσαν κάθε πρωί για τη βοσκή. Όλες τις ώρες όμως που κάτω από το δέντρο περίμενε να αποσώσουν το βόσκισμα τα πρόβατα, παιδευότανε με τη φλογέρα. Με τη φλογέρα! Έπαιζε ό,τι άκουγε. Σκάρωνε και δικά του και απάνταγε σε άλλες φλογέρες που άκουγε από γύρω τρόγυρα. Όξω το σπάρμενο, Λιώντα! Πού σιγουραστά! Πήγαινε και στις αρχαίες πέτρες που ήσανε πιο πέρα. Όλες τους αραδιασμένες με χαμαστή τάξη γύρω από ένα στρογγυλό μέρος, σαν ταψί. Αυτό το ταψί είχε στη μέση μια τρύπα. Εκεί μέσα καθόταν ο Λιώντας. Έπαιζε και ένιωθε πως της φλογέρας του η φωνή του έρχεται πίσω από όλες τις μεριές. Μα πάλι κάτι δεν του ερχόταν σωστό. Έτσι έκοψε ένα καλάμι και άρχισε τις δοκιμές. Το κόντινε, αλλά εγκάλασε. Μετά έκοψε άλλο. Το κόντινε κι αυτό. Λιγουλάκι, μέχρι που η φωνή του τον άρεσε. Ύστερα έκαμε τρύπες από εδώ, έκαμε τρύπες από εκεί, ώσπου στο τέλος ο ήχος της καινούργιας φλογέρας τέριαξε με τις φωνές των κουδουνιών του κοπαδιού του. Έτσι άρχισα να παίζω με την καινούργια τη φλογέρα. Την ταιριαζμένη, που δεν είχα και μεγάλο καμάρι. Μα ήθελα να φτιάξω μια από την αρχή. Από κόκαλο. Τι κόκαλο? Όρνιο. Όρνιο! Παιδεύτηκα πολύ με τούτη τη φλογέρα για να σκιαχτεί. Πρώτα πρέπει να θάψεις το κόκαλο να καθαρίσει. Μόλις το ξέθαψα όμως, καθαρό από φτερά και από δέρμα και πήγα να αρχίσω το τρύπημα. Τι κάνεις αυτού ρε χαμένο! Να σου μετρήσω τα παΐδια με την κλίτσα μωρέ! Αλειτούργητη θα την εκτρυπήσεις! Σήκω! Πάμε στην εκκλησιά να την βλογήσει ο Παπαχαράλαμπος. Να φύγουν οι διαβόλοι από μέσα. Έχει βγει! Απαπαπαπα! Σήκεις μέσα από αυτά! Πάτερ! Είσαι αυτού! Θα διαβάσει αυτό το καλαμάκι. Κύριε Λέισον, κύριε Λέισον, κύριε Λέισον. Άλλο είναι αυτό. Πού του λέτε αυτό? Λέισον, μαγιασμένος εσύ παπάγια, Άξιζε τον κόπο και το λιμάνι. Γιατί το κόκαλο, καθαρό πια από φτερά και από διαόλους, μαντάμιψε. Τα πρωινά, μετά το σκάρισμα του κοπαδιού όταν έβγαινα στο βοσκοτόπι, έπαιζα το σκάρο στην κοκάλινη φλογέρα. Έπαιζα έτσι, ολάκερη την ομορφιά που αντίκριζαν τα μάτια μου.
Από Λίτουργα ανεβήκαμε με τον Μπάρμπα στο κάρο. Πήραμε μαζί και μερικά κουδούνια για να έχουμε μαζί μας τη φωνή του κοπαδιού. Και γυρίσαμε για το παζάρι της Κορίνθου. Καλού κακού. Πήρες και το λαούδο μαζί σου. Γεια σου. Πήγαμε στον κουδουνά. Κι άρχισε αμέσως το ξεδιάλεγμα. Έλα να μαθαίνεις. Ακούς πρώτα χωριστά τα Κυπριά και τα κουδούνια. Ύστερα τα πιάνεις δυο-δυο γονατιστός για να είσαι στον πόη του ζωντανού. Και τα ακούς κοντά στα αυτιά σου σιγανά να συντεριάξουν οι φωνές. Μετά βάνεις το λιόντα φερρυπίν να τα χτυπάει δυνατά. Και εσύ φεύγεις 10, 20, 30, 40 μέτρα πέρα να ειδείς να ακούγονται το ίδιο καλά και από μακριά. Καλά το ξέχναγα. Ύστερα τα καταβρέχεις και τα ξανακούς. Να βεβαιωθείς ότι ακούγονται το ίδιο καλά και όταν θα βρέχει. Μάλιο, τα πάρει χαρτί. Την ώρα όμως που βάραγα τα κουδούνια, το μάτι μου πήρε πιο χωροφυλάκους που περιδιαφέρανε. Άφησα χάμω τα κουδούνια και το βάλω στα πόδια, ίσα κατά την παραλία. Πού πας ρε χαμένο! Μασκαραλίκια πράγματα. Θα κουδιάσεις μωρέ, θα κουδιάσεις. Βάρκες, βαρκούλες, ψαρόβαρκες φορτωμένες δίχτυα όλες στη σειρά. Όξα από μια τράτα ήσαμε 10-12 μέτρα μάκρος, ναύτες λιοκαμένοι κουβέντιαζαν. Τον τρόπο που μιλούσανε το γνώριζα καλά. Έπαιρνα όρκο πως ήτανε γλύτες. Τον καπετάν Παντελή απ' την Αίγυπτο το ξέρετε, παλικάρια. Τα δυνατά να φωνάξω με χαρτί τράτα είναι. Καπετάν Παντελή. Ένα παλικαράκι θα γυρεύει όξο. Μένα. Η θένα είναι ένα. Δυναμικά μημένα μου του δίνει. Τι έγινε ρε Πόπιρα, τι γυρεύεις? Ο Αστροδημήτρης με στέλνει καπετάνιο. Ο αδερφός μου, έλα μωρέ κολάκο. Μόνο που ξέχασα τον Παρβαλαιονίδα στο παζάρι. Ποιο Λεωνίδα? Απ' την Επίδαυρο. Το Λεωνίδα απ' την Επίδαυρο. Έλα μωρέ, ποιος δεν ξέρει το Λεωνίδα απ' την Επίδαυρο. Μη σε νοιάζει, τα κατάλαβε. Καλός άνθρωπος. Καλός άνθρωπος. Τι μωρέ. Ο ήλιος που λες βασίλευε και ο αγέρας έπεφτε, σαν φτάσαμε στην Αίγυπτο. Κόσμος να δεις που μαζεύτηκε να ακούσει τη βόγα. Κι εγώ μέσα στην περηφάνεια. Ναι, με εμένα καπετάνια τι θα γίνει, καμιά δουλειά υπάρχει? Σε εγώ μόνο και δικιάζεσαι, όλα θα τα βρούμε. Μα κάπου μιλάς. Άκου μια όλα παλικάρι μου. Έχω λάβει καιρόγραφη για τα σένα από τον αδερφό μου. Μου λέει ότι είσαι εργατικός και άξιος. Εγώ να σε πάρω στο τσούρκο. Εδώ η δουλειά βαριά και το διάφορο λίγο. Εδώ μόνο στο κουπί και στον κρόκο θα πεις. Μη μείνεις το λοιπόν εδώ. Σε κανένα 2-3 μέρες περνάει από τα μέρη μας καλύμνη κοκαΐκι. Τράβα να δουλέψεις στο σφουγγάρι. Αν είσαι μυαλωμένος και τυχερός, χαρά σε σένα και στο κουκί σου. Πάτησε στο μόλο καπετάν αγαπητός. Ένας από τους καπεταναίους του καλύμνικου σφουγγαράτικου στον. Πάτησε στα μέρη ο καπετάν αγαπητός. Ένας από τους καπεταναίους του καλύμνικου σφουγγαράτικου στον. Καπετάν αγαπητός. Δένει την τράτα και... Ήταν τότε που έγιναν τα σφουγγαράτικα νησιά για να τσουρμάει. Πολλά παλικάρια της Αίγυπτος μπαρκάριζαν τότε στα καλύμνικα σφουγγαράτικα καρύδια. Έτσι, όταν ο καπετάν αγαπητός συναντήθηκε στο καφενείο με 5-6 γυναίκες για να κάνουν τη συμφωνία, να σου μπροστά... Ο Λιόντα! Γεια σου! Με το λαγούτο στην πλάτη. Στην πλάτη. Ο καπετάν αγαπητός τον έκοψε από πάνω μέχρι κάτω.
Καλό, χνούδι άγρι και πικρό. Πού! Και πυκνό. Πώς σε λένε εσένα? Λιόντα. Λιόντα. Και παίζεις και λαγούτο. Παίζω. Αν τη θάλασσα την κατέχεις. Μέχρι τώρα μάθω ένα τσιτεριά αφεντικό. Πάρε με κοντά σου να μάθω και τη θάλασσα. Εσύ είσαι ο Λιώντας ο υπηρώτης. Ψήλωσες, Τι την κουβάλισες τι κάνει με τη βουνίσια την κοψιά, Πέσες στη θάλασσα να ξεπλύνεις την τραγίδα. Θα μ' μάθεις να πλες, να έρθεις να σε παίρνω στα πανηγύρια. Εσύ θα παίζεις το λαγούτο και εγώ θα τραγουδώ. Να μάθεις να πίνεις και φυλακή, να γίνεις άνθρωπος. Ύστερα πάει στην καρδιά και την κατασπαράσει. Έφυγε μωρέ.
καλά σε δω γιατί πολλά σε αγαπώ. Σακελαρί! Τι! Ξέρεις τα ξημερώματα που γύριζα στο σπίτι, είχε νεφό στο παραθύρι. Τη σφύριξα και την είδα. Σκιάτσι, που μου χαμογέλασε. Και μου φάνηκε πως μου χαμογέλασε σαν την Ανατολή. Να ρε! Άγκορα ρε το παρμένε! Να πάμε να τις κάνουμε κατάδα. Να πάμε. Μάνα σε δύο καπετάνα αγαπητός θα σε αφαλοκόψει κακομοίρι μου. Να πάτε. Να κάνετε την κατάδα και αυτή θα καταλάβει. Α, λίγο δεν το σκέφτηκα μόνοι. Έτσι, τι θα ακούτε. Αυτό το παιδί. Αχ, απόψε κάμεσα νύχτα, Μπορεί να σας κάνω εγώ να με θυμάστε, πρέπει να ξαναγυρίσω. Ευελίνα! Και πέταξε στο σοκάκι δυο καρέκλες ξεχαπετωμένες που είχαμε στον εξώστη. Εγώ έβαλα τα γέλια, αλλά πρόλαβα και δεν με είδε. Την άλλη μέρα έφυγε. Θυμάσαι, χαράματα αρχίσανε να μαζεύονται στο λιμάνι άνθρωποι από όλες τις μεριές. Τα ναυτόπουλα πλένανε τα καταστρώματα και οι καπεταναίοι επιβλέπανε τη φόρτωση. Κόσμος πολύ σε πήγαινε και ερχότανε. Γυναίκες μαυρομαντιλούσες και κοπελιές νιόπαντρες ή αραβωνιασμένες αποχαιρετούσανε πατεράδες, γιους, άντρες και ραβδοστικούς. Εγώ με το σακελάρι στο πλάι μου. Τα μάτια μου ψάχνανε να σε βρούνε. Και μόλις σε είδα στην αγκαλιά του πατέρα σου και με κοίταξες, τίποτα δεν με νοιάζει πια. Δεν είχα και κανέναν άλλο να αποχαιρετήσω. Τα καΐκια φύγανε, αλλά εμείς ακούνητε στην προκυμαία. Και όπως ξεμακραίναμε, μου φάνηκε για μια στιγμή πως ανάμεσα στις γυναίκες στην προκλήτα είδα τη μάνα μου, τη διώχνω. Σαν τη μίγα μες στο γάλα με το υπηρώτικο σεκούνι. Να με κοιτάει με εκείνη τη σκληρόκητη γεμάτη τρυφεράδα. Να σηκώνει το χέρι και να με σταυρώνει. Του φάνηκε κόρη μου. Γιατί εγώ δεν ήμαν εκεί. Πάνω στο καΐκι ήμανε. Παρέα με την πριμιά γοργόνα. Και πήγες μαζί του στην Μπαρμπαριά. Μοναχό του να τον άφηνα. Από 3-4 ημέρες ήταν κρεμασμένος στην κουπαστή και άδειαζε την κοιλιά του στη θάλασσα. Όταν φτάσανε στην Μπαρμπαριά, τον τόπο με το καλύτερο σφουγγάρι, πάψανε να προχωρούνε. Ο καπετάν αγαπητός, κύριε σου, άρχισε να κιαλάρει το βυθό με το γυαλί. Εκεί που έβλεπε σφουγγάρι να φυτρώνει, εκεί αρχίζανε και οι σφουγγαράδες τους βούτους. Ο σφουγγαράς που θα πέφτε πρώτος φόραγε μια στολή. Το φόρεμα. Φόρεμα, ναι. Ένας άλλος το βίδωνε μια περικεφαλαία. Ο Κολαουζές. Τον έπαιρνε στο μέρος από που θα πέφτε.
Μουρμούριζε καλού κακού μια προσευχή. Ο Σφουγγαράς έκανε 3 φορές το σταυρό του και έπεφτε. Ο Κολαουζέρης παρακολουθούσε προσεκτικά το σκηνή που ήταν δεμένος ο Σφουγγαράς με το καΐκι. Την ίδια στιγμή, ο νους του στο ματζαρόλι. Τότε κατάλαβε ο Λιώντας μου τι σήμαινε. Η μηχανή είναι η μάνα μας. Η Ρόδα η αδελφή μας. Τον Κολαουζέρη μας κρέμεται η ζωή μας βέβαια. Γιατί λίγο να ξεχαστεί ο Κολαουζέρης, να μην δει τα σήματα του Σφουγγαρά. Λίγο να μην προσέξει το ματζαρόλι και τον αφήσει περισσότερη ώρα στο βυθό, ο Σφουγγαράς ανεβαίνει παράλυτος. Και μεταμένει. Όνειρο είδα. Ήμανε λέει στο καΐκι την πρώτη μέρα που βούτυξα και είχα τον ίδιο φόβο. Εκείνο το βαθύ βοβό φόβο που νιώθει ο άνθρωπος όταν βαδίζει στο Αύγουστο. Μα ήμανε λέει γενναίος. Πήρα το φόβο μαζί μου σαν να ήταν άνθρωπος. Ο Γιάννης. Και βουτήξαμε παρέα στα σκοτεινά νερά. Το πρώτο πράγμα που ένιωσα καθώς κατέβαινα ήταν πως θάσκαγα. Ο αέρας που μου στέλνε από πάνω η μηχανή ήταν ζεστός. Να τον εσυνήθισα. Έφτασα στα 30, στα 40, στα 50 μέτρα βάθος και σαν να ήμουνα στο χάος. Μετά εσυνηθίσανε τα μάτια μου. Μα δεν μπορούσα λέει να καταλάβω ποια ήσαν τα σφουγγάρια ανάμεσα στα άλλα παράξενα φυτά. Ξερίσσος Αμερικά. Μα δεν άντεχα άλλο τη μοναξιά και έκαμα νόημα στον Κολαουζέρη από πάνω. Να μ' ανεβάσει με το σκηνή. Και όπως ανέβαινα, είδα τη μάνα μου. Εκεί δίπλα στα σφουγγάρια, όρθια λέει, σαν να ήταν στημένη να τη βγάλουν φωτογραφία. Και ξύπνησε. Ξέρεις τι θυμήθηκα. 2 φορές κινδύνεψα από ψάρι. Τη μια, τότε ο Κολαουζέρης από πάνω και πρόλαβαν και μ' ανεβάσανε. Μα τη δεύτερη φορά, ενώ ήμουν στα 30 μέτρα, ένας σκύλος, μπορεί και 3-3,5 μέτρα, λες και με περίμενε, άρχισε να κάνει βόλτες πάνω από το κεφάλι μου. Εγώ το μόνο που πρόλαβα να κάνω ήταν να κρυφτώ σερνάμενος πίσω από ένα βράχο. Αλλά αυτός εκεί, βόλτες πάνω από το κεφάλι μου και δάγωνε θυμωμένος στις μπουρμπουλήθρες που βγαίναν από την αναπνοή μου. Αλλά και τούτη τη φορά ήμουν τυχερός. Το ψάρι σαν να σκιάχτηκε ξαφνικά. Έφυγε. Μ' ανεβάσανε μισολιπόθυμα από την τρομάρα. Εκείνο το ίδιο βράδυ ήτανε. Παποσώνοντας το φαγητό, δεν τρώγαμε όλη μέρα. Έπιασε ο καπετάνιος, ο Κύρις, ένα τραγούδι θαλασσινό, που κουβεντιάζει ο καπετάνιος με το τσούρμο του. Για πότε βρέθηκα με το λαούτο στα χέρια. Και για πότε τα μάτια των σουγκαράδων αστράψανε και αρχίσαν τα παλαμάκια. Τυρλάντα, τυρλάντα, τυρλάντα και τέζα όλοι. Για να πάρω με την πόλη. Λίγες ήταν οι χαρές εκείνους τους 6 μήνες. Μα οι πιο μεγάλοι τις 2-3 φορές που φτάνανε γράμματα. Την πρώτη φορά που φτάσανε όλοι στριμωχτήκαν να αρπάξουν το δικό τους. Εγώ είδε που σίμωσα. Εγώ δεν περίμενα γράμμα από κανένα. Θα κάνεις 2 βούτους για να πάρεις το γράμμα. Εγώ, λάθος κάνεις. Εμένα οι δικοί μου δεν ξένα γράμματα. Είναι μερικοί δικοί σου που πάνε ακόμα στο σχολείο. Εκεί δεν τα μαθαίνουν. Στόψε μωρέ αυτό, μην το πάρει χαμπάρι. Ο καπετάν αγαπητός και με πετάξει στους σκύλους. Να το πάρεις να το διαβάσεις στον πάτο της θάλασσας, Πανίτσι. Να είναι καλά να μας υποδηλήσεις για τα 5 κολυμπογράμματα που μου μάθει. Κάποτε πέρασε ο καιρός. Τα μπάρια γεμίσανε σφουγγάρι. Η καλοκαιρία πέρασε και τα νερά σκοτίνιασαν ακόμα πιο πολύ. Τα μπουρίνια άρχισαν να γίνονται συχνότερα. Μέσα Οκτώβρη βάλαμε ρότα βορειοανατολικά, κατά την Κάλυμνο. Και όταν φτάσαμε στο λιμάνι της Πόθιας, το ίδιο εκείνο πλήθος που μας αποχαιρετούσε στην ξεκίνηση, στεκόταν εκεί, ίδιο και απαράλλαχτο,
σαν να μην είχαν κουνηθεί καθόλου από τότε. Σαν να απόμειναν μαρμαρωμένοι στην ίδια θέση. Να περιμένουν. Όμως δεν ήσανε καθόλου μαρμαρωμένοι. Φωνάζανε, κουνούσανε μαντίλια, τρέχανε πάνω κάτω. Λες και θα συντομεύανε την ώρα που χρειαζόταν τα καΐκια για να δέσουνε. Οι καμπάνες χτυπάγανε δαιμονισμένα και τα ποτρέλανε το μυαλό μας το λίγο. Θυμάσαι τι χαρά όταν πατήσαμε στεριά. Από το τσούρμο του καπετάν αγαπητό όσοι πήγαμε τόσοι γυρίσαμε. Και γίναμε όλοι ένα κουβάρι. Μάνες με γιους, γέροι, γριές, νέοι, μωρά. Και όταν σε είδα στην αγκαλιά του πατέρα σου και με κοίταξες, είπα, εντάξει. Να πας με τον Ευάγγελο στο ψάρεμα. Και η ζωή θα πάρει το ρυθμό της. Η Θεμελίνα θα βοηθά την Κλεονίκη στο σπίτι με τα παιδιά και ο Λιώντας στο Βαγγέλη, στο ψάρεμα. Από βραδείς θα ρίχνουνε τα δίχτυα και θα ξυπνάνε πρωί με το χάραμα να τα σηκώσουν. Μετά την πώληση των ψαριών, το ξεπέργαμα, το καθάρισμα και το βάλωμα των διχτυών. Ένα πρωί βγήκανε με το καΐκι να καλάρουν. Κατεβήκανε στη στεριά, περάσανε τις κρόκους πίσω από τις πλάτες και κινήσαν να τραβάνε το δίχτυ βήμα-βήμα προς τα έξω. Η ψαριά καλή. Και το δίχτυ ασήκωτο. Γιο Μαριό. Γιο Μαριό. Καλά δεσα. Γιο Μαριό. Γιος ο Θεός. Γιο Μαριό. Τον άγγεξα. Γιο Μαριό. Να τόνα. Γιο Μαριό. Κι ο Νικολής μας φώναζε ένα σκηνή ακόμα. Μπορεί κι όλη τη μέρα να ασχολούνται με το καθάρισμα και το βάλωμα των διχτυών. Και τότε είναι που λένε τα αστεία τους και σκούνε στα γέλια ή που κουβεντιάζουν για τούτο και για τ' άλλο. Από εκείνες τις κουβέντες θα μάθει ο Λιώντας για τη Σμύρνη, την αρχοντοκυρά, με τον ευρωπαϊκό αέρα, με τα κτίρια της, τα ψηλά, με το εμπόριό της, με τους μουσικούς της, τους σπουδαίους. Έτσι θα το πάρει απόφαση να φύγουν για εκεί. Άλλωστε θα έχουν περάσει κιόλας 2 μήνες στην Τσεσμέ. Μαλαβά θα κινήσουν ένα πρωί για τη Σμύρνη. Όλη η γειτονιά μαζεύτηκε για το κατεφόδι. Ο Λιώντας και η Θεμελίνα, με κλάματα πέφτουν στις ανοιχτές αγκαλιές της Κλεονίκης και του Βαγγέλη. Και καθώς αρχίζουν να ξεμακραίνουν, η Κλεονίκη το χέρι σηκώνει και τους σταυρώνει. Oh
Έφτασαμε στη Σμύρνη και μετά από χρόνια βρέθηκα πάλι σε μεγάλη πόλη σαν την Αθήνα, ευρωπαϊκή. Θυμήθηκα τότε το μαστορά μου, τον Δημήτρη, και ένιωσα πως ήταν η στιγμή να κάνω ξανά την τέχνη που πάνω από όλες αγαπούσα, την οργανοποιία. Άνοιξα τότε το σακούλι με τις οικονομίες, που δεκάρα τις μάζευα όταν πεδαρέλη άφησα την Ήπειρο. Νίκησα ένα εργαστήρι, αγόρασα εργαλεία και άρχισα σιγά σιγά να δουλεύω. Δούλεψα σκληρά όπως όλη μου τη ζωή και πρόκοψα. Πρόκοψα πολύ. Τα λαούτα, τα βιολιά, τα ούτια μου γίναν ονομαστά όχι μόνο στη Σμύρνη, μα και στην πόλη και στην Ελλάδα. Κι εγώ 3 γιους αράδιασα με τα χρόνια. Το σπιτικό μας ήταν ανοιχτό και χαρούμενο. 16 χρόνια πέρασαν με δυσκολίες, μα και με χαρές μεγάλες. Ύστερα ξέσπασε το κακό. Στην καταστροφή χαθήκαμε. Μόνος του έφτασε ο Λιώντας στον Πειραιά. Με το στεγνοπούλι μας, το σωτηράκι μας. Εγώ έμεινα με τα άλλα 2 τα μεγάλα. Με τη μάνα μας τη Διώχνη, την Κλεονίκη και άλλους πολλούς από τη μεριά την άλλη. Για να φροντίζουμε αυτά που οι άνθρωποι δεν μπορούν να ειδούν και που τα λένε. Η ζωή στα μυστήρια.